μνήμες από τις άλλες μόνιμες πατρίδες της ευρύτερης περιοχής Μικράς Ασίας. Ευτυχώς μίλησε πριν ο Μάνος και με έβγαλε από τη δύσκολη θέση. Είπε όλα αυτά που θα ήθελα και εγώ να πω. Αυτό που πρέπει όμως οπωσδήποτε να πούμε και να εκφράσουμε είναι ότι θεωρούμε μεγάλη μας χαρά και τιμή απόψε να έχουμε αυτή την ομάδα των μουσικών εδώ κοντά μας. Μουσικούς καταξιωμένους ο καθένας στο είδος που υπηρετεί, την παράδοση, την ελληνική και ευρύτερα γενικά, γιατί όλοι τους έχουν συνεργαστεί και με άλλα σχήματα. Ήρθαν εδώ από διάφορα σημεία της Ελλάδας και όχι μόνο, με μία μόνο πρόβα και ακούσανε ένα μικρό δείγμα μόλις τώρα και θα ακούσετε και στη συνέχεια στην υπόλοιπη βραδιά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το φιλοξενούμενό μας, ο οποίος έκανε μερικές χιλιάδες μίλια και ήρθε από το Λονδίνο, όπου πλέον ζει και εργάζεται εκεί, αφού έκανε σπουδές μουσικής εκεί. Ο Ματθαίος, για τους φίλους του Μακούλης της Αφορίδης, τη Λύρα. Συνεχίζουμε με τους εκτός έδρας. Από την Κομοτηνή, ο Κυριάκος Πετράς στο βιολί. Από τη Θεσσαλονίκη, ο Βασίλης Κασούρας στο Ότι. Από τα Γιάννενα, ο Σωτήρης ο Μπούρμος στο λαό του. Πάμε στους Αθηναίους, οι οποίοι βέβαια έχουν καταγωγή άλλους από την Αθήνα. Ο Μάνος ο Κουζαγγελίδης. Τραγούδι και από την Κομοτηνή και αυτός εργάζεται εδώ τα τελευταία χρόνια στην Αθήνα. Κάτσε ξέχασα. Ο Γιώργος ο Κοψίδης στο κλαρίνο και στο καμπάνι. Στα κρουστά ο Λάζαρος Αντιβόπουλος. Στα κρουστά επίσης ο αρχαιότερος όλων, ο οποίος, όπως με έλεγε χθες, όταν πρωτοέπαιζε στις ορχήστρες, τον παρουσιάζανε και ο Βενιαμίν της ορχήστρας μας, ενώ τώρα είναι πλέον ο Ανδρέας Παπάς. Στο ταόλι, ο Κώστας Γεωργιάδης, που είναι μαζί μας και στο μόνιμο σχήμα του Χασούλη. Καθώς επίσης και αργότερα θα έχουμε και τον Γιάννη το Φωτιάδη στα Γερμανία του Λύρα. Τελευταίο, αλλά όχι έσχατο, άφησα έναν άνθρωπο με τον οποίο μας συνδέει μεγάλη φιλία εδώ και αρκετά χρόνια και ο οποίος όταν πρωτοήρθε εδώ στην Αθήνα για να τραγουδήσει τον Κορτσόβο, άλλαξε τον τρόπο διασκέδασης, τουλάχιστον εδώ στο χώρο της Αθήνας ευρύτερα, αλλά και γενικά από ό,τι έχουμε δει, αυτοί που γνωρίζουμε και έχουμε πάει και σε άλλα γλέντια στη Μακεδονία. Άλλαξε τον τρόπο με ποια έννοια? Η συμμετοχή του στο γλέντι, κοντά στον κόσμο και η επαφή του, έφερε ένα διαφορετικό αέρα, θα λέγαμε. Και από τότε, εδώ και 12 χρόνια περίπου που ήρθε στην Αθήνα, τον έχουμε φιλοξενήσει για αρκετές χρονιές στο μόνιμο σχήμα και για άλλες φορές, όπως καλή ώρα σήμερα, σε ειδικές βραδιές. Αλέξης Παρχαρίδης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη μαζική σας ανταπόκριση απόψε. Αυτή όμως η μαζική ανταπόκριση αποδεικνύει και ότι όταν υπάρχουν οι κατάλληλοι συντελεστές, όπως η μουσική απόψε, τότε η επιτυχία είναι δεδομένη. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Καλή διασκέδαση.